Τα στρατιωτικά μπλοκ. Βολευόμασταν. Ακόμα και οι χώρες που δεν ξέρουν τι τους γίνεται. Αυτά όμως έχουν καταρρεύσει. Για να μπορέσει κανείς να συνεχίσει, πρέπει να βρει ποιος είναι και τι έχει να κάνει. Αντί λοιπόν να έχουμε μια πνευματική ζωή που να μας βοηθάει σε τούτο, έχουμε αυτήν την κυρίαρχη θολοκουλτούρα που σας είπα. Πρέπει το συντομότερο δυνατό να αποκαλύψουμε το λάθος της. Για να μπορέσουμε να σώσουμε το μικρό κοριτσάκι που βρίσκεται μέσα μας και το οποίο λέγεται Ελλάδα. Κύριε Ραφαήλ. Είναι πολύ συγκινητικός κ. Σαββόπουλος με τις σωτηρολογίες του. Θέλει να σώσει και την Ελλάδα. Τον εαυτό του δεν μπόρεσε να σώσει. Θέλει να σώσει και την Ελλάδα. Καταστρέφοντας τη Φρίντα, καταστρέφοντας, όλους εμάς που χαιρόμαστε τη ζωή μας. Έτσι πως χαιρόμαστε. Και εν πάση περιπτώσει είναι καταστροφική αυτή η άποψη της καθημάς Ανατολής, για να το πω καθαρότητα, της Τουρκοελλάδας. Έτσι νοείται η καθημάς Ανατολής αυτών των νεοορθόδοξων. Κάτι σαν τουρκικό, κάτι σαν, περίεργο πράγμα, πολύ περίεργο κατασκευή, να μας αποκόψουν από την Ευρώπη, από τη σκέψη, από τους προβληματισμούς τους σύγχρονους, μας στέλνουν χωριάτες, περιφερειακούς, ανόητους και ασήμαντους. Κάθε τι που έχει σχέση με ένα βγάσιμο της Ελλάδας προς τα έξω, Αγγελόπουλος Φερπίν, χτυπιέται βάναυσα από αυτούς, από τον κύριο Σαββόπουλο ειδικότερα, έφαγε πολύ μεγάλη φάπα, του συνηθίζει τη φάπα ο κύριος Σαββόπουλος, έφαγε μεγάλη φάπα ο Αγγελόπουλος. Λοιπόν, και βαράει, σχεδόν ανελαίητα βαράει, κάθε έναν ο οποίος ξεπερνάει τα σύνορα αυτής της χώρας. Όπως οι χωρικοί, νιώθουν πολύ καλά πηγαίνοντας στο χωριό τους, είναι πρώτοι στο χωριό τους, δεν μπορεί να είναι όμως πρώτοι στην πρωτεύουσα, ούτε πρώτοι στον κόσμο. Και ο Σαββόπουλος αισθάνεται λίγο άσχημα που δεν είναι τώρα πια ούτε πρώτος στο χωριό του. Το δύσκολο, κύριε Σαββόπουλο, είναι να ξεπεράσει κανείς τα σύνορα αυτής της χώρας και να βγάλει την Ελλάδα έξω, όχι να κλείσει την Ελλάδα, όχι να τη χωριατέψει κι άλλο, όχι καθημάς Ανατολή, είμαστε πια Ευρώπη, ας το πάρουμε είδηση. Και εν πάση περιπτώσει, αν κακοποιείται κάποιος σε αυτή τη χώρα, κακοποιείται από ανθρώπους σαν και εσάς, και στην προκειμένη περίπτωση δεν τίθεται πρόβλημα κακοποίηση ενός παιδιού, αλλά κακοποίηση της μάνας του παιδιού, της Φρίντας της Λιάπα, εμού προσωπικά, του Καρυπίδη και ένα σωρό ανθρώπων, ο οποίος σας υφιστάμεθα ακόμα. Υφιστάμεθα όλη αυτή τη βάρβαρη καθημάς Ανατολή, την οποία προτείνεται ως μοντέλο, ως πρότυπο, έχοντας σαφώς υπόψη σας το μανιφέστο της γενιάς του 30 του Θεοτοκά, που έλεγε το περίφημο, θα προτιμούσα να ακούσω 3 κουβέντες καθαρές από το στόμα του Λίσταρχου Γιανκούλα, παρά 20 κουβέντες σοφές από τον Γκαντ ή από τον Χέγκελ. Ακούστε λοιπόν του Λίσταρχου Γιανκούλα, θαυμάστε την καθημάς Ανατολή, το Λιστάρχο να γέννη, θαυμάστε τους Λούμπεν, θαυμάστε τους εγκληματίες, όλοι αυτοί εντάσσονται κάπου στο θαυμασμό σας αυτό του αυτής της υποκουλτούρας, αυτής της υποανάπτυξης, και να δούμε πού θα οδηγήσετε εσείς στην Ελλάδα. Πιστεύω ότι η καταστροφή της Ελλάδας τελικά έχετε εσείς, που ουρλιάζετε με πείσμα μεγάλο για τα συμφέροντα τάχα αυτού του τόπου, τον οποίο τόπο καταστρέφεται αδιάκοπα, μόνιμα, σταθερά, με έναν ελληνοκεντρισμό, ο οποίος δεν έχει καμιά σχέση με το ελληνικό πνεύμα, καμιά σχέση με την ελληνική κουλτούρα, καμιά σχέση με την ελληνική παιδεία, αλλά απλώς είναι ένας επαρχιωτισμός που βολεύει απλώς τη μικρότητά σας, την ασημαντότητά σας και την αδυναμία σας να ξεπεράσετε τα ελληνικά σύνορα.